Τι γίνεται όμως μετά το θάνατο? Γίνεται μετενσάρκωση ή φτάνουν σε νιρβάνα? Εδώ έχουμε την αφήγηση από ένα βουδιστή μοναχό που ονομάζεται Άθετ Ράιαν Σινθάου Πάολο, ο οποίος ήταν πεθαμένος για 3 μέρες. Ένα όραμα που άλλαξε τη ζωή μου για πάντα. Αφού βγήκα από το νοσοκομείο, πήγα στο μοναστήρι, όπου άλλοι μοναχοί θα με πρόσεχαν. Εγώ όμως γινόμουν όλο και πιο αδύναμος και λιποθυμούσα. Έμαθα αργότερα πως πραγματικά πέθανα για 3 μέρες. Το σώμα μου βρισκόταν σε αποσύνθεση, μύριζε θάνατο και η καρδιά μου σταμάτησε να χτυπάει. Το σώμα μου προετοιμάστηκε για καύση και τοποθετήθηκε σύμφωνα με τις παραδόσεις των βουδιστών στην τελετή εξαγνισμού. Παρόλο που είχα λιποθυμήσει, εγώ θυμόμουν ότι το μυαλό μου και το πνεύμα μου ήταν σε επιφυλακή. Βρισκόμουν μέσα σε μια δυνατή, πολύ δυνατή καταιγίδα. Ένας τρομακτικός άνεμος ισοπαίδωσε όλο το τοπίο, μέχρι που δεν υπήρχε δέντρο ή οτιδήποτε άλλο, μόνο μια επίπεδη πεδιάδα. Εγώ περπατούσα πολύ γρήγορα σε αυτή την πεδιάδα για αρκετή ώρα. Δεν υπήρχαν άλλοι άνθρωποι εκεί, ήμουν ολομόναχος. Μετά από λίγο πέρασα ένα ποτάμι. Στην άλλη πλευρά του ποταμού είδα μια τρομερή λίμνη από φωτιά. Στο βουδισμό δεν έχουμε τέτοια αναφορά από μέρος σαν αυτό. Στην αρχή ήμουν μπερδεμένος και δεν ήξερα ότι ήταν η κόλαση, μέχρι που είδα τον Γιάμα, τον βασιλιά της κόλασης. Το πρόσωπό του έμοιαζε με το πρόσωπο λονταριού, το σώμα του ήταν σαν λιοντάρι, αλλά τα πόδια του ήταν σαν άγκα, σαν πνεύμα φιδιού. Είχε έναν αριθμό από κέρατο στο κεφάλι του, το πρόσωπό του ήταν πολύ τρομακτικό και εγώ ήμουν υπερβολικά φοβισμένος. Τρέμοντας το ρώτησα το όνομά του. Αυτός απάντησε: «Είμαι ο βασιλιάς της κόλασης, ο καταστροφέας». Ο βασιλιάς της κόλασης μου είπε να κοιτάξω μέσα στη λίμνη από φωτιά. Κοίταξα και είδα το σαφρόν, τις έχρωμες ρόμπες που φοράνε οι βουδιστές μοναχοί στη Μιαμάρ. Κοίταξα πιο κοντά και είδα ένα ξυρισμένο κεφάλι από έναν άντρα. Όταν κοίταξα το πρόσωπο του άντρα, είδα πως ήταν ο Ζαντίλα Κιέρνικαν Σαϊντά, ένας διάσημος μοναχός που πέθανε από αυτοκινητιστικό ατύχημα το 1983. Ρώτησα το βασιλιά της κόλασης γιατί ο πρώην ηγέτης μου ήταν βυθισμένος σε αυτή τη λίμνη των βασάνων. Εγώ του είπα: «Γιατί αυτός είναι σε αυτή τη λίμνη από φωτιά? Ήταν ένας πολύ καλός δάσκαλος. Είχε και μία κασέτα που έλεγε «Είσαι άνθρωπος ή σκύλος», με το οποίο είχε βοηθήσει εκατοντάδες ανθρώπους να καταλάβουν ότι η αξία του ως άνθρωπο είναι πολύ μεγαλύτερη από τα ζώα». Ο βασιλιάς της κόλασης απάντησε: «Ναι, ήταν ένας καλός δάσκαλος, αλλά δεν πίστευε στον Ιησού Χριστό. Γι' αυτό το λόγο είναι στην κόλαση». Μου είπαν να δω ένα άλλο πρόσωπο που ήταν στη φωτιά. Είδα έναν άντρα με πολύ μακριά μαλλιά τυλιγμένα στο αριστερό του χέρι πίσω από το κεφάλι. Φορούσε και αυτός επίσης ρόμπα. Ρώτησα τον βασιλιά της κόλασης: «Ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος?» Μου απάντησε: «Αυτός είναι ο λατρεμένος σου, Γκουντάμα Μπούντα. Εγώ ήμουν πολύ ενοχλημένος να δω τον Γκουντάμα στην κόλαση. Διαμαρτυρήθηκα ότι ο Γκουντάμα είχε καλούς ηθικούς νόμους και καλό ηθικό χαρακτήρα. Γιατί υποφέρει σε αυτή τη λίμνη από φωτιά?» Ο βασιλιάς της κόλασης απάντησε: «Δεν έχει σημασία πόσο καλός ήταν. Αυτός είναι σε αυτή τη θέση γιατί δεν πίστευε τον αιώνιο Θεό». Τότε είδα έναν άλλον άντρα που φορούσε μια στολή φαντάρου. Αυτός είχε μια μεγάλη πληγή στο στήθος και εγώ ρώτησα: «Ποιος είναι αυτός ο άντρας?» Ο βασιλιάς της κόλασης απάντησε: «Αυτός είναι ο Άου Ξάν, ο επαναστατικός ηγέτης της Μιανμάρ. Μου είπε πως ο Άου Ξάν είναι εδώ επειδή δίωξε και σκότωσε χριστιανούς, αλλά περισσότερο γιατί δεν πίστευε στον Ιησού Χριστό. Στην Μιαμάρ οι άνθρωποι έχουν ένα ρητό που λέει ότι οι στρατιώτες δεν πεθαίνουν, συνεχίζουν να ζουν. Μου είπαν πως οι λεγεώνες της κόλασης λένε: «Οι στρατιώτες δεν πεθαίνουν, αλλά πηγαίνουν στην κόλαση για πάντα». Τότε ένας άλλος βασιλιάς της κόλασης ήρθε σε εμένα. Είδα ένα όν το οποίο η δουλειά του ήταν να συντηρεί τις φωτιές κάτω από τη λίμνη για να κρατιέται ζεστή. Αυτό το όν με ρώτησε: «Θα πας μέσα στη λίμνη επίσης?» Εγώ απάντησα: «Όχι, εγώ είμαι εδώ για να παρατηρώ». Η όψη από αυτό το πλάσμα ήταν πολύ τρομακτική. Είχε 10 κέρατα στο κεφάλι του και ένα δόρυ στο χέρι του που είχε 7 κοφτερές λεπίδες που ερχόντουσαν από το τέλος. Το πλάσμα μου είπε: «Έχεις δίκιο. Εσύ ήρθες μόνο για να παρατηρείς. Εγώ δεν βρίσκω το όνομά σου εδώ. Εσύ πρέπει να πας πίσω με τον τρόπο που ήρθες». Έτσι αυτός με έδειξε κατευθείαν την επίπεδη πεδιάδα που εγώ είχα περπατήσει πριν πάω στη λίμνη της φωτιάς. Περπατούσα για αρκετή ώρα μέχρι που μάτωσα, ζεσθενόμουν και βρισκόμουν σε μεγάλο πόνο. Τελικά, αφού περπάτησα για περίπου 3 ώρες, έφτασα σε ένα πλατή δρόμο. Περπάτησα κατά μήκος του δρόμου για αρκετή ώρα μέχρι που έφτασα σε μια διασταύρωση. Ο δρόμος προς τα αριστερά ήταν φαρδής. Ένας μικρότερος δρόμος πήγαινε από τη δεξιά πλευρά. Εκεί υπήρχε μια πινακίδα στο σταυροδρόμιο που έλεγε ότι ο δρόμος προς τα αριστερά ήταν για αυτούς που δεν πίστευαν στον Κύριο Ιησού Χριστό.
Ο μικρότερος δρόμος προς τα δεξιά ήταν για τους πιστεύοντες στον Ιησού. Ήμουν περίεργος να δω πού οδηγούσε ο μεγάλος δρόμος. Έτσι άρχισα να τον κατεβαίνω. Εκεί υπήρχαν δύο άντρες που περπατούσαν περίπου 300 μέτρα μπροστά από εμένα. Προσπάθησα να τους προλάβω έτσι ώστε να μπορώ να περπατώ μαζί τους. Αλλά όσο και αν προσπαθούσα, δεν μπορούσα να τους προλάβω. Έτσι γύρισα πίσω και πήγα στο σταυροδρόμιο του δρόμου. Συνέχισα να παρακολουθώ αυτούς τους δύο άντρες καθώς κατέβαιναν το δρόμο μακριά από εμένα. Μόλις αυτοί έφτασαν στο τέλος του δρόμου, ξαφνικά με χαιρώθηκαν. Οι δύο άντρες έκλαιγαν δυνατά, φώναζαν με μεγάλο πόνο. Εγώ επίσης φώναζα δυνατά όταν είδα τι συνέβαινε σε αυτούς. Συνειδητοποίησα ότι ο μεγάλος δρόμος τελείωνε σε ένα μεγάλο κίνδυνο για αυτούς που τον βάδιζαν. Αντίθετα, άρχισα μετά να περπατώ το δρόμο των πιστών. Αφού περπάτησα για περίπου μία ώρα, η επιφάνεια του δρόμου άλλαξε σε καθαρό χρυσάφι. Ήταν τόσο καθαρό που μπορούσα να δω την αντανάκλασή μου τέλεια. Τότε είδα έναν άντρα να στέκεται μπροστά από εμένα. Αυτός φορούσε μια άσπρη ρόμπα. Εγώ άκουγα επίσης όμορφες ψαλμωδίες. Ήταν τόσο όμορφα και καθαρά. Ήταν πολύ καλύτερα και με περισσότερο νόημα από τις λατρείες που εμείς έχουμε εδώ σε εκκλησίες. Ο άντρας με την άσπρη ρόμπα μου ζήτησε να περπατήσω μαζί του. Τον ρώτησα ποιο είναι το όνομά του, αλλά δεν μου απάντησε. Αφού ρώτησα το όνομά του 6 φορές, ο άντρας μου είπε πως είναι εκείνος που κρατάει το κλειδί του παραδείσου. Ο παράδεισος είναι ένα πολύ, πολύ όμορφο μέρος. Δεν μπορείς να πας εκεί τώρα, αλλά αν ακολουθείς τον Ιησού Χριστό, μπορείς να πας, αφού τελειώσει η ζωή σου στη γη. Το όνομα του άντρα ήταν Πέτρος. Ο Πέτρος τότε μου ζήτησε να κάτσω κάτω και μου έδειξε ένα μέρος στο βορρά. Ο Πέτρος είπε: «Κοίτα στο βορρά και κοίτα το Θεό που έπλασε τον άνθρωπο. Είδα τον αθάνατο Θεό από μακριά. Ο Θεός μίλησε σε έναν άγγελο. Ας φτιάξουμε ανθρώπους». Ο άγγελος μίλησε με τον Θεό και του είπε: «Σε παρακαλώ, μη φτιάξεις άνθρωπο, θα κάνεις λάθος και θα σε στεναχωρήσει». Αλλά ο Θεός δημιούργησε άνθρωπο παρόλα αυτά. Φύσηξε στον άνθρωπο και ο άνθρωπος πήρε ζωή. Αυτός έδωσε σε αυτόν το όνομα Αδάμ. Τότε ο Πέτρος είπε: «Τώρα σήκω και γύρνα πίσω από εκεί που ήρθες. Μίλα στους ανθρώπους που λατρεύουν το Βούδα και που λατρεύουν τα είδωλα. Πες ότι θα πάνε στην κόλαση αν δεν αλλάξουν. Σε αυτούς που χτίζουν τέμπλα και είδωλα θα πάνε και αυτοί στην κόλαση. Αυτοί που δίνουν προσφορές στους μοναχούς για να κερδίσουν εύνοια για αυτούς θα πάνε στην κόλαση. Όλοι αυτοί που προσεύχονται στους μοναχούς και που τους αποκαλούν πρά, είναι ένας ευσεβής τίτλος για μοναχούς, θα πάνε στην κόλαση. Αυτοί που ψέλνουν και δίνουν ζωή στα είδωλα θα πάνε στην κόλαση. Αυτοί που δεν πιστεύουν στον Ιησού Χριστό θα πάνε στην κόλαση». Ο Πέτρος μου είπε να πάω πίσω στη γη και να ομολογήσω τα πράγματα που είδα. Αυτός επίσης είπε: «Εσύ πρέπει να μιλάς με το καινούριο σου όνομα από εδώ και πέρα. Θα λέγεσαι Αθέτ Πίαν Συνθάο Παλού, από το Παύλος που ξανάρθε στη ζωή». Δεν ήθελα να γυρίσω πίσω, ήθελα να πάω στον παράδεισο. Άγγελοι άνοιξαν ένα βιβλίο. Πρώτα κοίταξαν για το βαπτιστικό μου όνομα, Τριτπίν, αλλά δεν μπορούσαν να το βρουν. Τότε κοίταξαν για το όνομα που μου δόθηκε όταν μπήκα στο μοναχισμό των Βουδιστών, Ουνάτα Πανίτα Σαντουρία. Αλλά ούτε και αυτό υπήρχε γραμμένο. Τότε ο Πέτρος είπε: «Το όνομά σου δεν είναι γραμμένο εδώ. Πρέπει να γυρίσεις και να ομολογήσεις τον Ιησού στους Βουδιστές». Περπάτησα πίσω κατά μήκος του χρυσού δρόμου. Άκουσα ξανά όμορφες ψαλμωδίες, τέτοιες που δεν είχα ακούσει ξανά. Ο Πέτρος περπάτησε μαζί μου μέχρι την ώρα που γύρισα στη γη. Μου έδειξε μία σκάλα που έφτανε από τον παράδεισο στον ουρανό. Η σκάλα δεν έφτανε στη γη, αλλά σταματούσε ενδιάμεσα. Στη σκάλα είδα πολλούς αγγέλους. Μερικοί πήγαιναν πάνω στον παράδεισο και μερικοί κάτω στη σκάλα. Ήταν πολύ απασχολημένοι. Ρώτησα τον Πέτρο: «Ποιοι είναι αυτοί?». Ο Πέτρος απάντησε: «Είναι όλοι αγγελιοφόροι του Θεού. Όλοι αναφέρουν στο Θεό τα νότα αυτών που πιστεύουν στον Ιησού Χριστό και τα νόματα αυτών που δεν πιστεύουν». Τότε ο Πέτρος μου είπε πως ήταν ώρα να γυρίσουμε πίσω. Το επόμενο πράγμα που άκουγα ήταν το κλάμα της μητέρας μου να φωνάζει: «Παιδί μου, γιατί μας αφήνεις τώρα?». Άκουγα επίσης πολλούς άλλους ανθρώπους να κλαίνε. Τότε συνειδητοποίησα ότι βρισκόμουν μέσα σε ένα κουτί. Άρχισα να κινούμαι. Η μητέρα και ο πατέρας μου άρχισαν να φωνάζουν: «Είναι ζωντανός, είναι ζωντανός». Άλλοι άνθρωποι που ήταν πιο μακριά δεν το πίστεψαν. Τότε έβαλα τα χέρια μου στα πλαϊνά του κουτιού και σηκώθηκα. Πολλοί άνθρωποι είχαν παγώσει από το φόβο. Άρχισαν να φωνάζουν: «Είναι φάντασμα». Και έτρεχαν όσο μακριά μπορούσαν τα πόδια τους να τους πάνε. Αυτοί που έμειναν, έμειναν άφωνοι και έτρεμαν. Παρατήρησε ότι καθόμουν σε ένα μυρωδάτο υγρό και σε υγρά του σώματος αρκετά για να γεμίσουν περίπου 3,5 κούπες. Αυτό ήταν το υγρό που βγήκε μέσα από το στομάχι μου και μέσα από μένα, καθώς το σώμα μου ήταν σε φέρετρο. Αυτό για να καταλάβουν όλοι οι άνθρωποι ότι πέθανα πραγματικά. Μέσα στο φέρετρο υπήρχε ένα είδος συντονιού στερεωμένο στο ξύλο. Αυτό το συντόνι τοποθετείται εκεί για να διατηρείται υγρά, γιατί οι άνθρωποι όταν πεθαίνουν απελευθερώνουν πολύ υγρό, σαν το δικό μου. Έμαθα αργότερα ότι ήμουν λίγα λεπτά μακριά από το να παραδοθώ στις φλόγες. Στη Μιαμάρη οι άνθρωποι τοποθετούνται σε φέρετρο καρφωμένο και όλο το φέρετρο καίγεται.
Όταν γύρισα πίσω στη ζωή, η μητέρα μου και ο πατέρας μου πήραν άδεια να δούνε το σώμα μου για τελευταία φορά. Λεπτά αργότερα το καπάκι από το φέρετρό μου θα καρφωνόταν και θα είχε γίνει καύση. Αμέσως άρχισα να εξηγώ τα πράγματα που είχα δει και που είχα ακούσει. Οι άνθρωποι ήταν έκπληκτοι. Τους είπα για τον άντρα που είχα δει στη λίμνη της φωτιάς και τους είπα ότι μόνο οι χριστιανοί ξέρουν την αλήθεια και πως οι πρόγονοι μας είχαν εξαπατηθεί για εκατοντάδες χρόνια. Τους είπα πως ό,τι πιστεύουμε ήταν ψέμα. Οι άνθρωποι έμειναν έκπληκτοι επειδή ήξεραν τι είδους μοναχός ήμουν και πόσο ζηλωτής ήμουν για τη διδασκαλία του Βούδα. Στο Μιαμάρ, όταν ένα άτομο πεθαίνει, το όνομά του και η ηλικία του γράφονται σε μία πλευρά στο φέρετρο. Όταν ένας μοναχός πεθαίνει, το όνομά του μοναχού, η ηλικία και τα χρόνια που υπηρέτησε ως μοναχός είναι γραμμένα στο φέρετρο. Είχα καταγραφεί ως πεθαμένος, αλλά όπως βλέπετε είμαι ζωντανός. Θέλεις να δώσεις τη ζωή σου στο Χριστό και να γλιτώσεις την κόλαση? Πες αυτή την προσευχή. Ιησού, είμαι αμαρτωλός, συγχώρησε τις αμαρτίες μου, γύρισα την πλάτη μου στις αμαρτίες και αποκηρύσω κάθε πνεύμα που με είχε δεμένο. Πιστεύω πως ο Ιησούς πέθανε στο σταυρό για εμένα. Έλα στην καρδιά μου και γίνε ο σωτήρας μου.